Πριν υπάρξει το φως, πριν υπάρξει ο ουρανός, πριν ακόμα γεννηθούν οι θεοί του Ολύμπου, υπήρχε η νύχτα. Οι αρχαίοι την ονόμαζαν και δεν ήταν απλώς θεά. Ήταν κάτι πιο αρχαίο, μια δύναμη τόσο σκοτεινή που ακόμα και οι θεοί τη φοβότουσαν. Στην ελληνική μυθολογία η νύχτα γεννήθηκε από το χάος, από το απόλυτο κενό πριν από τη δημιουργία του κόσμου. Δεν ήταν άνθρωπος, δεν ήταν πλάσμα, ήταν η ίδια η προσωποποίηση του σκοταδιού. Κάθε φορά που έπεφτε η νύχτα πάνω στη γη, οι αρχαίοι πίστευαν πως ήταν η παρουσία της. Σιωπηλή, αόρατη, αλλά παντού. Λέγεται πως κατοικούσε στα βάθη του κάτω κόσμου, σε ένα παλάτι όπου δεν έφτανε ποτέ το φως. Εκεί όπου ούτε οι θεοί τολμούσαν να πλησιάσουν εύκολα, γιατί η νύχτα δεν κυβερνούσε μόνο το σκοτάδι. Γέννησε τον φόβο, τον θάνατο, τον ύπνο, τα όνειρα και τους εφιάλτες. Κάθε σκοτεινή δύναμη, κάθε πράγμα που οι άνθρωποι φοβότουσαν όταν έσβηναν τα φώτα, συνδεόταν μαζί της. Και ίσως το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο είναι πως ακόμα και ο Δίας τη φοβόταν. Ο βασιλιάς των θεών, ο κυρίαρχος του κεραυνού και του ουρανού, φοβόταν τη νύχτα. Σύμφωνα με τους μύθους, υπήρξε στιγμή που ο Δίας ήταν έτοιμος να τιμωρήσει τον ύπνο. Αλλά όταν έμαθε πως ο ύπνος είχε καταφύγει στη μητέρα του τη νύχτα, ο Δίας σταμάτησε. Δεν τόλμησε να συνεχίσει, γιατί ακόμα και εκείνος δεν ήθελε να προκαλέσει τη θεότητα του απόλυτου σκότους. Σκέψου το, σε μια μυθολογία γεμάτη τέρατα, θεούς και πολέμους, υπήρχε μια παρουσία που στεκόταν πάνω απ' όλους. Όχι λόγω δύναμης, αλλά λόγω φόβου, γιατί το σκοτάδι ήταν πάντα κάτι που οι άνθρωποι δεν μπορούσαν να κατανοήσουν. Και ίσως γι' αυτό η νύχτα προκαλεί ακόμα τόσο ανατριχύλα. Γιατί κάθε άνθρωπος, όσο γενναίος κι αν είναι, κάποια στιγμή βρέθηκε μόνος μέσα στο σκοτάδι. Και ένιωσε εκείνη την παράξενη αίσθηση ότι κάτι βρίσκεται εκεί. Κάτι που παρακολουθεί σιωπηλά. Οι αρχαίοι πίστευαν πως όταν ο κόσμος βυθιζόταν στη νύχτα, η νύχτα απλωνόταν πάνω από τη γη σαν σκιά. Και μαζί της έφερνε όνειρα, φόβους και μυστικά που δεν έπρεπε να αποκαλυφθούν. Ίσως γι' αυτό τόσοι πολιτισμοί φοβήθηκαν το σκοτάδι. Ίσως γιατί μέσα του οι άνθρωποι ένιωθαν κάτι αρχαίο, κάτι που δεν είχε ποτέ όνομα. Ή ίσως είχε η νύχτα. Ακόμα και σήμερα, όταν πέφτει απόλυτη σιωπή μέσα στη νύχτα, υπάρχουν στιγμές που το σκοτάδι μοιάζει διαφορετικό. Βαρύ, ζωντανό, σαν να κρύβει παρουσία. Και ίσως αυτός ο φόβος να μην έφυγε ποτέ από τον άνθρωπο. Γιατί βαθιά μέσα μας κάτι θυμάται ακόμα τους αρχαίους μύθους. Και ίσως όταν όλα γύρω σκοτεινιάζουν, η νύχτα να βρίσκεται ακόμα εδώ, παρακολουθώντας, σιωπηλή και αιώνια.